μέχρι το τέλος του έτους επίσης. Νομοθετούμε και νομοθετούμε εντός το 18 την σταδιακή μείωση του ένφια που θα φτάσει έως και 50% για 1,2 εκατομμύρια χαμηλές περιουσίες και 30% μέσω σταθμικά. Σταδιακή μείωση του ένφια και ασφαλιστικών εισφορών, επιδόματα, προσλήψη προσωπικού και μία σειρά παροχών με άρωμα εκλογών από τον Πρωθυπουργό στη Διεθνή Έκθεση Θεσσαλονίκης. Η μείωση θα γίνει σε δύο φάσεις, από 1η-1η του 19 η πρώτη και από 1η-1η του 20 η δεύτερη. Από 1η-1η του 19 επίσης, μειώνουμε τις ασφαλιστικές εισφορές των ελεύθερων επαγγελματιών με εισοδήματα πάνω από 7.000 ευρώ έως και 35%, μειώνοντας το συντελεστή για την κύρια σύνταξη από 20% σε 13,3%. Αντίστοιχη μείωση έως και 35% θα ισχύει και για τους αγρότες. Πολλές από τις παροχές της κυβέρνησης, όπως το επίδομα ενοικίου, θα τεθούν σε ισχύ από τις αρχές του 2019, ενώ άλλες θα εφαρμοστούν σε βάθος χρόνου. Προχωράμε επίσης, από 1η-1η του 19, σε ένα εκτεταμένο πρόγραμμα επιδότησης ενοικίου με ποσά από 70 έως 200 ευρώ το μήνα, με εισοδηματικά κριτήρια, που θα αφορά τουλάχιστον 300.000 οικογένειες. Ένα μέτρο που θα ενισχύσει πέραν των άλλων και τη δυνατότητα των νέων ζευγαριών στον τόπο μας να κάνουν το βήμα, να ζήσουν μαζί, να κάνουν οικογένειες, γιατί ας μην ξεχνάμε ότι το δημογραφικό είναι μία από τις μεγαλύτερες απειλές για τη χώρα. Και είναι ένα πρόγραμμα το οποίο από τη μια έχει σαν στόχο το να προχωρήσει γρήγορα η παραγωγική ανασυγκρότηση της χώρας και από την άλλη να ενισχύσει τα στοχευμένα και με μέτρα και ενισχύσεις ανθρώπους και κοινωνικά στρώματα τα οποία είχαν υποστεί το μεγαλύτερο βάρος της οκταετούς μνημονιακής επιτροπίας. Άρα δεν είναι ζήτημα παροχών, είναι μια προσπάθεια που γίνεται από την πλευρά της κυβέρνησης να επαναφέρει τη δικαιοσύνη και να γίνει μια ανακατανομή του όποιου πλούτου έχει παραχθεί μέχρι τώρα, αλλά και το τι θα παράξουμε από εδώ και πέρα στο μέλλον, κυρίως σε αυτούς τους ανθρώπους που έχουν υποστεί το μεγαλύτερο βάρος στις πλάτες τους την περίοδο των μνημονίων. Ήταν η τελευταία πράξη ενός προαναγγελθέντος θανάτου. Είδαμε ένα κουρασμένο πρωθυπουργό, είδαμε ένα πρωθυπουργό που δεν πίστευε ούτε ο ίδιος αυτά που έλεγε και τελικά με όλα αυτά που εξήγηλε δεν έδωσε λύση στο μεγάλο πρόβλημα που ταλαιπωρεί την ελληνική κοινωνία εδώ και πολλά χρόνια, στο πρόβλημα της ανεργίας και στο πρόβλημα της επιχειρηματικότητας. Χρειάζεται μια νέα διακυβέρνηση για τη χώρα και κατάλαβε χθες πολύ καλά ο ελληνικός λαός ότι ο κύριος Τσίπρας δεν μπορεί να δώσει πλέον απαντήσεις. Οι απαντήσεις θα έρθουν την επόμενη εβδομάδα από τον Κυριάκο Μητσοτάκη με ένα ορθολογικό πρόγραμμα, κοστολογημένο και που θα δώσει λύση για την επόμενη μέρα. Ο κύριος Τσίπρας φάνηκε κουρασμένος, τα ψέματά του πλέον δεν μπορούν να παραπλανήσουν τον Έλληνα πολίτη. Όλα φάνηκαν ξεκάθαρα χτες και περιμένουμε την ώρα που θα δώσει τις εκλογές, πότε θα σημάνουν εκλογές, για να δώσουμε λύσεις στη χώρα. Ο κ. Τσίπρας επιβεβαίωσε και πάλι την γεροσκοπική και τη χωριοκτική του πολιτική με το να αναδιάσει μια σωρία ψεμάτων, μια σωρία υποσχέσεων λάθων, με το να φτάνει ακόμη και στα όρια της στα άκρα όρια της λογικής και όλα αυτά που είπε. Δεν έχει να προσφέρει τίποτα, είναι αμετανόητος, είναι προκλητικός και απλώς προσπαθεί να περισσώσει αυτά που δεν μπορεί πλέον. Όλη αυτή η πολιτική του και τα ψέματα που τόσα χρόνια έχει ξεσωμίσει και έχει προς τον κόσμο, αυτή τη στιγμή έχουν γυρίσει μπούμερα εναντίον του και είναι αναγκασμένος να εισπράξει τα επιχείρια. Ο Πρωθυπουργός, όπως ήταν φυσικό, αναφέρθηκε στην έξοδο από τα μνημόνια και το γεγονός ότι η χώρα κάνει τον προγραμματισμό της με βάση τις δυνατότητες που υπάρχουν.